Η Τουρκία φέρεται να έχει αρνηθεί τη διέλευση ρωσικών πλοίων από τα στενά των Δαδανελίων, λέει γερμανικό πρακτορείο ειδήσεων, το DPA, επικαλούμενο δηλώσεις του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Μεβλού Τσαβούσογλου στο Χαμπέρ Τέρκ. Σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι η κίνηση αυτή είναι προσχηματική, διότι η Ρωσική Ομοσπονδία διαθέτει ήδη στη Μαύρη Θάλασσα, στα θαλάσσια θέατρα των επιχειρήσεων, δηλαδή Μαύρης και Αζωφικής θαλάσσης, όλες τις ναυτικές δυνάμεις που χρειάζεται για να υπερισχύσει του Ουκρανικού ναυτικού, το οποίο είναι αισθητά ασθενέστερο φυσικά του Ρωσικού. Σε κάθε περίπτωση η Τουρκία για άλλη μια φορά καταφέρνει να τα έχει καλά με όλους. Έτσι δίνει στο ΝΑΤΟ αυτό που θέλει να δει, ότι αρνείται δηλαδή τη διέλευση ρωσικών πλοίων και από την άλλη είναι τακτοποιημένο να βρίσκονται ήδη στη Μαύρη Θάλασσα οι απαραίτητες ρωσικές δυνάμεις που δίνουν θαλάσσια υπεροχή στη Μόσχα και τον Βλαντιμίρ Πούτιν, στενό σύμμαχο του Ταγί Περτογάν. Για λικοφιλία βέβαια πρόκειται, αλλά δεν πάβουν οι δυο τους να έχουν βρει modus vivendi και να συνεργάζονται σε σχέση με τα τεκτενόμενα στην ευρύτερη περιοχή και ειδικά στην πολύπαθη Συρία, ακόμα και στη Λιβύη να ανέχονται ο ένας τον άλλον, στον Κάφκασο και αλλού.